επίσης περιστατικά που τα ίδια τα παιδιά φέρονται κατά των γονέων. Και το λέω με ευθύνη των λεγόμενων μου, έτσι είναι κάποιοι, θα πω, κάποιοι χρήστες ουσιών, οι οποίοι φέρονται επιθετικά λόγω της κατάστασής τους. Εκεί, τι θα συμβουλεύσει ο δικηγόρος να γίνει, κυρία Αρβανίτη? Σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν υπάρχει κάποια κατάχρηση αλκοόλ ή κάποια χρήση ουσιών. Από ανήλικο τώρα λέτε. Από ανήλικο, αλλά και από νεαρούς ενήλικες που μένουν με τους Είχαμε γονείς. πρόσφατα καταγγελία και μας στείλαν και φωτογραφίες, έτσι να το πω αυτό. Και ζητούσαν συμβουλές από τους δημοσιογράφους. Θα έλεγα ότι δεν τα λύνουν όλα οι δημοσιογράφοι. Εδώ υπάρχουν ειδικοί. Και γι' αυτό κάνουμε και εμείς την εκπομπή. Έχουμε δει και εμείς περιστατικά. Χρήστες κάναβης και γενικά προβληματικές περιπτώσεις μέσα στο σπίτι. Είναι αυτό. Όταν τα παιδιά μένουν στο σπίτι με τους γονείς και οι γονείς προσπαθούν να τους προστατεύσουν. Συνήθως δεν μιλάνε για τα περιστατικά αυτά οι γονείς, γιατί φοβούνται μη στιγματιστεί το παιδί. Είναι ένα θέμα που δεν το θίγουμε. Λέμε μόνο ότι ο σύζυγος προς τη σύζυγο. Ποτέ δεν λέμε όμως ότι μπορεί να υπάρχει μέσα στην οικογένεια ένα μέλος το οποίο να είναι ανήλικο και να συμπεριφέρεται κατά αυτόν τον τρόπο. Και όμως υπάρχει. Και όμως αυτό συμβαίνει, αλλά πρέπει ο γονέας να λάβει μέτρα. Η νομοθεσία τι προβλέπει γι' αυτό? Η νομοθεσία, συγγνώμη για τη διακοπή, απλά είναι αυτό ακριβώς που λέει η συνάδελφος. Κάνουμε, δεν υπάρχει διακοπή εδώ. Είστε στο ίδιο γραφείο. Η συνάδελφος πολύ σωστά είπε ότι, γιατί το έχουμε δει, είναι γονείς που προσπαθούν να τα προστατεύσουν και αυτό είναι και εις βάρος τους πολλές φορές. Δηλαδή είναι θύματα ενδοοικογενειακής μέσα στο σπίτι, δηλαδή μπαίνει ο γιος ή και η κόρη πολλές φορές μπορεί να έχουν επεισόδια λόγω της χρήσης ουσιών και να τους χτυπάνε, να πετάνε πράγματα, και να μην τα καταγγέλουν. Είναι ένα θέμα που δεν το αγγίζουμε αυτό. Δεν θα το καταγγείλουν, φοβούνται. Φοβούνται για το δικό τους το παιδί. Ότι άμα πάω να καταγγείλω το παιδί μου θα του κάνω κακό. Θα το κλείσω φυλακή. Ο νόμος δεν έχει κάποια ειδικότερη πρόβλεψη. Ο νόμος θα τρέξει κανονικά την προστασία του θύματος, δηλαδή του δαρμένου ή του θύματος ενδοοικογενειακής, κανονικά με τις διατάξεις όπως προβλέπεται σε κάθε άλλη περίπτωση. Απλά είναι τα πρόσωπα που αλλάζουν. Δηλαδή ο γονιός θα πρέπει βέβαια να κρίνει ότι δεν βοηθάει ένα τέτοιο παιδί το να μην έχει συνέπειες η πράξη του. Αυτό είναι που συμβουλεύουμε δηλαδή εμείς κατά κύριο λόγο. Ότι ναι, μεν θα πάθει μία ζημιά το παιδί, αλλά πρέπει να την πάθει προκειμένου να μπει σε ένα διαφορετικό δρόμο. Γιατί διαφορετικά τα πράγματα απλά θα γίνονται χειρότερα. Και φυσικά υπάρχουν